Τι κοινό μπορεί να έχουν τα βόδια, οι χείροι, οι αρουραίοι και τα έντομα με την δικαστική ιστορία της Δυτικής Ευρώπης? Υπήρξαν κατηγορούμενοι σε δίκες. Γεια σας, καλώς ήλθατε στο Social Spirit Greece, στο κανάλι που συζητούμε θέματα από την καθημερινή ζωή και την ιστορία, θέματα που αφορούν τον πολιτισμό και την κοινωνία μας και σχετίζονται πολλές φορές με τη θρησκεία. Το σημερινό επεισόδιο είναι το πρώτο στη νέα σειρά After Popular Request που θα περιλαμβάνει δικές σας ιδέες και προτάσεις. Την αρχή κάνει η Chris, αφού δική της ιδέα είναι το θέμα αυτού του επεισοδίου και την ευχαριστούμε πολύ. Στο τέλος του βίντεο σας περιμένει ένα μικρό quiz, ο νικητής του οποίου θα έχει το δικό του shout-out στο επόμενο επεισόδιο. Κατά τη διάρκεια του Μεσαίωνα, της αναγέννησης και της πρώιμης σύγχρονης εποχής, οι δυσιδαιμονίες, οι προκαταλήψεις και οι προλήψεις κυριαρχούσαν στον πολιτισμό και τις κοινωνίες του δυτικού κόσμου. Πριν την εποχή του ευρωπαϊκού διαφωτισμού, ο θρησκευτικός φανατισμός και η θεοκρατία ήταν το χαρακτηριστικό των δυτικών κοινωνιών. Οι άνθρωποι ήταν καχύποπτοι απέναντι σε οποιαδήποτε προοδευτική ιδέα, ενώ η επιστήμη αντιμετωπιζόταν εχθρικά ως μαγεία και λατρεία του διαβόλου. Έτσι, πολύ συχνά, η ευθύνη για τις κακοτυχίες, τις φυσικές καταστροφές και τα δυσάρεστα γεγονότα αποδιδόταν είτε σε υπερφυσικές δυνάμεις, είτε σε αθώα θύματα, ανθρώπινα και μη. Οι περισσότεροι έχουμε ακούσει για την εγκληματική δράση της Ιεράς Εξέτασης και των θρησκευτικών δικαστηρίων, το κυνήγι μαγισσών και τους διωγμούς όσων διαφοροποιούνταν από το θρησκευτικό κατεστημένο της εποχής ή όσων εκείνο πίστευε ότι το έκαναν. Στο στόχαστρο όμως του θρησκευτικού φανατισμού, της μυσαλλοδοξίας, της δυσιδαιμονίας και των προλήψεων δεν βρέθηκαν μόνο άνθρωποι αλλά και μη ανθρώπινα ζώα. Μια φυσική καταστροφή, απώλεια και αλλίωση τροφών ή κάποιο δυστύχημα ή ατύχημα μπορούσαν να φέρουν στο εδόλιο του κατηγορουμένου ένα αθώο μη ανθρώπινο ζώο. Τα ιστορικά αρχεία αναφέρουν ότι αυτός ο εγκληματικός παραλογισμός κράτησε περίπου από τον 9ο μέχρι και τον 18ο αιώνα. Οι δικαστικές αποφάσεις περιλάμβαναν εκτελέσεις, εξορία και φυλακίσεις. Σύμφωνα με το κατηγορητήριο μιας δίκης το 1379 σε ένα γαλλικό μοναστήρι, χείροι προκάλεσαν τον θάνατο ενός ανθρώπου. Οι κατηγορούμενοι καταδικάστηκαν σε θάνατο. Ο ηγούμενος της Μονής, θέλοντας να αποφύγει το οικονομικό κόστος της απώλειας των χείρων, οικέτευσε τον τοπικό φεουδάρχη να δώσει χάρη στους χείρους της Μονής, εκτός από τους 3 που θεωρήθηκαν υπεύθυνοι για το θάνατο του ανθρώπου. Και έτσι έγινε. Για κάποιο ανεξήγητο λόγο, φαίνεται πως οι χείροι υπήρξαν τα περισσότερα θύματα αυτών των σκοταδιστικών και παρανοϊκών εγκλημάτων. Η παράνοια είναι ακόμη πιο ευδιάκριτη όταν μαθαίνουμε ότι τα κατηγορητήρια γίνονταν σκληρότερα αν τα εγκλήματα διαπράττονταν σε ιερές μέρες και ώρες. Και ακόμη περισσότερο αν υπήρχε περίπτωση ιεροσυλίας εκ μέρους του ζώου κατά τους ισχυρισμούς του κατηγόρου. Ταύροι, άλογα, χείροι, πετεινοί, βόδια, πρόβατα και αγελάδες, σκύλοι, αρουραίοι, έντομα, ακόμη και δελφίνια και χέλια δεν ξέφυγαν από την παρανοϊκή μανία των ανθρώπων εκείνης της εποχής. Όταν η σύλληψη των κατηγορουμένων ήταν ανέφικτη, όπως στην περίπτωση των αρουραίων και των εντόμων, τότε το δικαστήριο έστελνε αυστηρές επιστολές με απειλές και συστάσεις για άμεση απομάκρυνση. Στις περιπτώσεις όμως που πετύχαιναν τη σύλληψη, η μοίρα των ανυπεράσπιστων ζώων ήταν φρικτή. Εκτέλεση δια απαγχωνισμού, δηλητηρίασης, καύση στην πυρά, ακόμη και δια ακροτηριασμού. Η παράνοια των δικών με κατηγορουμένους μη ανθρώπινα ζώα δεν περιοριζόταν στις περιπτώσεις δυστυχημάτων ή καταστροφών, αλλά ακόμη και σε εξωφρενικές περιπτώσεις όπως αυτή ενός πετεινού στην ελβετική πόλη Μπάζελ το 1474 που κατηγορήθηκε ότι γέννησε αυγά. Κάτι τέτοιο συνιστούσε απόδειξη κατοχής δαιμονικών ιδιοτήτων. Όπως όμως σε πολλά ιστορικά γεγονότα, έτσι και εδώ δεν λείπουν οι περιπτώσεις που ίσως προκαλέσουν το γέλιο με τη γελιότητα της ανθρώπινης συμπεριφοράς. Τον 16ο αιώνα, ο διασημότερος συνήγορος υπεράσπισης εντόμων ήταν ο Μπαρτόλομιου Σαζενέ. Στη δίκη για την καταστροφή της σοδιάς του κρυθαριού της επαρχίας Ατών στη Γαλλία, η ευθύνη της οποίας αποδόθηκε σε έντομα,
Υποστήριξε ότι ήταν αδύνατο να καλέσει όλους τους πελάτες του στο δικαστήριο και θα έπρεπε να απαλλαχθούν λόγω της διάρκειας και της δυσκολίας του ταξιδιού και των σοβαρών κινδύνων που θα αντιμετώπιζαν σε αυτό εξαιτίας της απειλής των θηρευτών τους, των γατών. Έτσι λοιπόν, λόγω της αδυναμίας προσέλευσης των κατηγορουμένων, τους επιβλήθηκε η ποινή του αφορισμού. Τα έντομα συχνά αφορίζονταν σε περιπτώσεις που τους γινόταν μήνυση για καταστροφή αγροτικής οδιάς. Το 1587, στη γαλλική πόλη Σαν Ζουλιάν, σε μια δίκη εναντίον αντόμων, ο συνήγορος υπεράσπισης χρησιμοποίησε το επιχείρημα ότι τα έντομα δημιουργήθηκαν πριν από τον άνθρωπο και ο Θεός τα τοποθέτησε στην περιοχή πριν από την έλευση των ανθρώπων. Παρ' όλα αυτά, τα έντομα αφορίστηκαν και τους επευλήθη η ποινή της εξορίας με το σκεπτικό ότι όφυλαν να υπακούουν στον άνθρωπο και να φροντίζουν για το συμφέρον του. Αν προκαλεί ίσως το γέλιο το γεγονός ότι τα έντομα αφορίστηκαν και εξορίστηκαν, σίγουρα αυτό δεν μπορεί να συμβεί στις αμέτρητες περιπτώσεις όπου μη ανθρώπινα ζώα απαγχωνίστηκαν ή κάηκαν ζωντανά μόνο και μόνο επειδή οι άνθρωποι της εποχής ήταν τυφλωμένοι από τον φανατισμό, την άγνοια και τις προλήψεις. Είναι λοιπόν ευκαιρία να ξανασκεφτούμε το ζήτημα της ανθρώπινης τάσης και συμπεριφοράς απέναντι στα μη ανθρώπινα ζώα. Σήμερα, που υποτίθεται ότι ο πολιτισμός μας βασίζεται στις αξίες του ανθρωπισμού και της δημοκρατίας, η βιομηχανία εκμετάλλευσης των μη ανθρώπινων ζώων συνεχίζει τη γενοκτονία απρόσκοπτη και υποκινούμενη από την ανθρώπινη απληστία, λαιμαργία και βαρβαρότητα. Σε ένα κόσμο που η επιστήμη και η τεχνολογία μπορούν να δώσουν τους τρόπους ικανοποίησης των αναγκών μας χωρίς την εκμετάλλευση των πόνο και τον θάνατο των ζωντανών πλασμάτων, το κέρδος και η λαιμαργία φαίνεται πως υπερέχουν. Ακόμη και η περιβαλλοντική καταστροφή για την οποία η εκμετάλλευση των μη ανθρώπινων ζώων έχει τεράστιο μερίδιο ευθύνης δεν φαίνεται να απασχολεί τον σύγχρονο άνθρωπο. Αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο της σειράς After Popular Request και ευχαριστούμε πολύ την φίλη Κρίς για την ιδέα και την πρόταση. Στα σχόλια περιμένω τις δικές σας προτάσεις και ιδέες για τα επόμενα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και αν θέλετε να ενημερώνεστε για κάθε νέο επεισόδιο, κάντε εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι. Και τώρα το quiz. Ποια είναι η πρώτη στην ιστορία καταγεγραμμένη θρησκευτική νομική διάταξη που προβλέπει την περίπτωση καταδίκης μη ανθρώπινου ζώου? Η πρώτη φίλη ή ο πρώτος φίλος που θα απαντήσει σωστά θα έχει το δικό του shout out στο επόμενο επεισόδιο. Σας ευχαριστώ πολύ και εις το επανειδήν.